Χαίρετε, με λένε Γιώργο Καναβάκη, είμαι τελειόφοιτος στο τμήμα της μουσικής τεχνολογίας και στην πτυχιακή μου εργασία έκανα την ηχητική αναδημιουργία ενός animation ονόματι Radiation. Προτείνω, όσοι δεν έχετε παρακολουθήσει το βίντεο της πτυχιακής μου, να πάτε πρώτα να το δείτε και συνέχεια γυρίστε πίσω για να δείτε το βίντεο. Συγκεκριμένα τα μέρη της εργασίας μου είναι το sound design, το foley και το voice-over με μεταγλώτηση στα ελληνικά. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς έκανα το voice-over, πώς ηχογράφησα και επεξεργάστηκα την ερμηνεία από 3 επαγγελματίες ηθοποιούς. Το animation διαδραματίζεται σε ένα δυστοπικό μεταποκαλυπτικό δάσος που έχει πρωταγωνιστή τον Ευγένιο, τον οποίον τον ερμηνεύεται ο Δημήτρης Μαμιός, και είναι ένας επιστήμονας ο οποίος έχει αναλάβει να πάει να αναλύσει μια ραδιενεργή ανομαλία η οποία προκαλεί την αποκάλυψη. Για να φτάσει στον προορισμό του, συνοδεύεται από ένα στερεωτικό σώμα με επικεφαλή τον Μίρμπεκ, τον δεύτερο χαρακτήρα, όπου τον ερμηνεύεται ο Κώστας Μπούντας. Όταν φτάνουν στον προορισμό τους, συναντάνε μια ομάδα επιστημόνων που μελετάνε την ανομαλία, που έχουν αρχηγό τον Γκρίνμαν, που είναι και ο τρίτος χαρακτήρας της ιστορίας, τον οποίο τον ερμηνεύεται ο Θανάσης Ισιδώρου, και βάζει τον Ευγένιο να πάρει μέρος σε ένα πείραμα εξαπατώντας τον, πλησιάζοντας ο ίδιος την ανομαλία. Καθ' όλη τη διάρκεια του φιλμ, ο Ευγένιος βιώνει 3 παράδοξες ψευδαισθήσεις, οι οποίες τον βγάζουν εκτός πραγματικότητας. Ευγένιο, είσαι καλά? Ναι, όλα καλά. Ξεκινώντας λοιπόν, θα ήθελα να σας πω ότι όλες οι ηχογραφήσεις γίνανε σε ένα home studio ονόματι Overspice, το που είναι ενός φίλου μου και συμμαθητή μου, και ηχογραφήσαμε ηχογραφήσαμε την ερμηνεία από τους 3 ηθοποιούς και συνέχεια υπέστησε επεξεργασία, την οποία θα αναλύσουμε σε αυτό το βίντεο. Πριν όμως ηχογραφήσουμε τους ηθοποιούς, τους έδωσα ένα script το οποίο είχα γράψει, όπου εξηγούσε αναλυτικά κάθε σκηνή και πώς θα έπρεπε να παιχτεί ο χαρακτήρας, όπως επίσης ανέφερα και τους διαλόγους μεταφρασμένους στα ελληνικά. Το original ήταν, αν δεν κάνω λάθος, είναι στα ρώσικα, παρόλο που αυτός που έχει κάνει το animation δεν είναι Ρώσος, αλλά νομίζω είναι Πολωνός. Πάμε να δούμε πώς είναι το Ableton Project, το οποίο είναι πάρα πολύ πιο απλό από τα υπόλοιπα βίντεο τα οποία έχω κάνει για το Foley και το Sound Design. Αποτελείται μόνο από 2 κύρια group tracks, και αυτό εδώ πέρα το group track είναι ουσιαστικά πριν γίνει ηχογράφηση, επειδή δεν ήξερα οι ηθοποιοί πώς θα τους βολεύει να ηχογραφήσουν. Έκανα export ολόκληρο το Sound Design, έκανα export μόνο το Foley, μόνο το Ambient και το Foley, μόνο το Ambient, και να τους βάλω να ακούνε στα αυτιά τους οτιδήποτε αυτοί επιθυμούν για να κάνουν σωστά το act τους. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς είναι η ηχογράφηση. Όπως βλέπετε, έχω κάνει ηχογράφηση και για τους 3 χαρακτήρες, όπως και στη μίξη έχω ένα group track και για τους 3 χαρακτήρες, στην οποία μπορούμε να ακούσουμε πώς ακούγεται πριν υποστεί την επεξεργασία. Είναι κάπως έτσι. Όπως βλέπετε, έχει πολλές ανάσεις και τα λοιπά. Όλα καλά. Όπως βλέπετε, γίνανε πάρα πολλές ηχογραφίες. Δεν ήταν, ας πούμε, μια ηχογράφηση και ήμασταν έτοιμοι. Ουσιαστικά έχω πάρει τα καλύτερα parts από κάθε μέρος. Τα άλλα τα έχω κάνει deactivate, τα έχω διαγράψει. Και ουσιαστικά, για παράδειγμα, εδώ πέρα έχω κρατήσει αυτό εδώ πέρα από τη μία ηχογράφηση, και από τη δεύτερη έχω κρατήσει μόνο την κραυγή. Καμιά φορά χρειαζόταν να μετακινήσω μερικές ηχογραφήσεις ώστε να έχει νόημα ο τρόπος που κινείται ο χαρακτήρας ενώ λέει τα λόγια. Βλέποντας και τους υπόλοιπους, είναι με την ίδια λογική. Έχω κρατήσει τα καλύτερα parts, τα άλλα έχουν γίνει deactivate. Αυτό εδώ πέρα είναι για το Mirbeck. Ευγένιε, είσαι καλά? Ώστε εδώ αποθήκευαν τα οχήματα. Συγκεντρώσου στην αναπνοή σου και μείνε κοντά. Οκ, πάμε να δούμε και το Greenman. Δυστυχώς δεν έχω χρόνο για εξηγήσεις, αλλά θα πρέπει να προσπαθήσεις να πλησιάσεις την ανομαλία. Πρέπει να το κάνεις. Ολόκληρη η χώρα σε χρειάζεται, Ευγένιε. Έτσι είναι ηχογραφήσεις RAW, χωρίς να τις έχω πειράξει πάρα πολύ. Απλά έχω επιλέξει τα καλύτερα parts και συνέχεια, πηγαίνοντας στο mix, μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι έχει πέσει περισσότερη δουλειά. Η πρόκληση στους διαλόγους ήταν ότι κάθε χαρακτήρας φορούσε διαφορετική μάσκα οξυγόνου, οπότε το περιβάλλον το οποίο έπρεπε να αποδώσω σε κάθε μάσκα έπρεπε να είναι διαφορετικό και να έχει ένα νόημα. Οπότε έψανα διάφορους τρόπους να το κάνω. Στην αρχή το έχω κάνει πολύ έντονο. Οι καθηγητές μου λέγανε ότι χρειάζεται να είναι πιο καθαρός ο διάλογος κτλ. Οπότε έκανε τα πράγματα πολύ πιο εύκολα από το να προσπαθήσω να το αποδώσω τελείως ρεαλιστικά την επικοινωνία κτλ. Οπότε φαίνεται σαν να μιλάνε κάπως μέσω ενδοεπικοινωνίας. Πάμε να δούμε πώς ακούγεται ο Ευγένιος όταν είναι solo. Ναι, όλα καλά.
Ένα λεπτό. Πολύ διαφορετικό. Για πάμε και εδώ πέρα. Ουσιαστικά για να το πετύχω αυτό και για τους τρεις χαρακτήρες έχω χρησιμοποιήσει το Altiverb 7, το οποίο πάμε να δούμε τι είναι. Είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για post-production, καθώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις reverb από διάφορα περίεργα αντικείμενα, όπως μπορείτε και εδώ πέρα στις εικόνες. Για παράδειγμα, μπορεί να πάρεις αυτό εδώ πέρα το can για να έχεις ένα μεταλλικό ήχο. Εγώ πήρα για αυτό το πλαστικό σωλήνα, καθώς ήταν το μοναδικό πλαστικό βασικά αντικείμενο που μπορείς να χρησιμοποιήσω. Επίσης, μπορεί να βάλεις και δικά σου με impulse responses, για όσους ξέρετε τι είναι, και μπορεί να ρυθμίσεις το river time, το size και το mix από αυτό εδώ πέρα τα τρία auxiliaries. Altiverb 7 σε συνδυασμό με ένα EQ το οποίο κόβει τις ψηλές συχνότητες και ένα saturation το οποίο εγώ συγκεκριμένα έβαλα τις Merda Melodies, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα, το hit. Κατάφερα να δημιουργήσω ένα ρεαλιστικό mix για τη συμφωνία και έχουν την ίδια λογική και τα υπόλοιπα. Επίσης, όπως παρατηρείτε εδώ πέρα, έχω βάλει κάποιους ήχους που λέγονται His Sounds. Αυτό είναι λίγο κάπως μια πιο sound design ονομασία. Η κανονική ονομασία είναι Air Compressed Release, που στην ουσία ένας αέρας ο οποίος είναι συμπιεσμένος απελευθερώνεται και κάνει αυτόν τον ήχο. Αυτόν τον ήχο τον έχω βάλει για να αποδώσω τη ρεαλιστική λειτουργία του Oxygen Tank που έχει στην πλάτη του ο Ευγένιος, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Στην ουσία αυτός ο ήχος ακούγεται όταν παίρνεις ανάσα, δηλαδή εισπνέεις αέρα. Η βαλβίδα από τις μπουκάλες απελευθερώνει αέρα ώστε να πάρεις οξυγόνο. Προσπάθησα να μην το βάλω σε κάθε ανάσα, μόνο στις ανάσες που ήταν ή αργές και λίγες, είτε άμα ήταν γρήγορες, ας πούμε, έβαζα έναν ήχο για 2 ανάσες, ώστε να μην ακούγεται περίεργο. Εδώ που είναι αργές, έχει σε κάθε εισπνοή his sound. Ενώ για παράδειγμα εδώ πέρα που αναπνέει γρήγορα. Μια στιγμή! Όπου τώρα βγάζουν και νόημα όλα αυτά τα markers τα οποία βλέπετε είναι κάθε ανάσα του Ευγένιου. Είναι συνολικά 178. Επίσης πάμε να δούμε ότι έχω κάνει και ένα άλλο mix, το οποίο είναι την φωνή του Ευγένιου μέσα στη μάσκα. Που ακούγεται κάπως έτσι, που είναι πάλι η ίδια λογική, απλώς δεν κόβω τις ψηλές συχνότητες κτλ. Στη συνέχεια αφήνουμε για λίγο τον Greenman, πάμε στον Mirbeck. Εκτός από την αρχή που ο Ευγένιος βρίσκεται στην ψευδέστηση και έχω βάλει τον Mirbeck να τον φωνάζει, Ευγένη! όπου είναι κάτι τελείως διαφορετικό από το υπόλοιπο κομμάτι, και ο Mirbeck έχει την ίδια λογική στο mix του. Πάμε να ακούσουμε πώς ακούγεται. Ευγένη, είσαι καλά? Προχωράμε. Μας περιμένουν. Στην ουσία ακούγεται αυτό το μεταλλικό reverb που έχει και έχω βάλει και ένα glitch sound, FM βασικά κάπως αλλιώς λέγεται, FM radio glitch sound, το οποίο το έχω βάλει ένα gate για να ακούγεται κάθε φορά που μιλάει ο Mirbeck, ώστε να δώσω αυτό το χαλασμένο ηχείο που μάλλον χρησιμοποιεί για να τον ακούνε. Μπαίνοντας στο mix, βλέπουμε ότι τα πράγματα είναι πιο απλά, ήταν ο πιο εύκολος χαρακτήρας και ο πιο αγαπητός για μένα να δημιουργήσω, καθώς μου άρεσε περισσότερο από όλους. Χρησιμοποίησα αυτό το μεταλλικό κουβά για να δώσω αυτό το μεταλλικό reverb της μάσκας, γιατί άμα παρατηρήσεις την εικόνα βλέπεις ότι δεν είναι πλαστική σαν το Ευγένιο, αλλά είναι μια μεταλλική κατασκευή. Παρ' όλα αυτά δεν έχει γίνει κλειστός ο ήχος του, καταλαβαίνεις τι λέει, παρόλο που το εφέ και το εφέ ας πούμε θα μπορούσε να ήταν πολύ πιο έντονο, αλλά έχω βάλει σιγά ώστε να γίνεται ο ήχος καθαρός. Γιατί είναι πολύ σημαντικό στους διαλόγους ο ήχος να είναι καθαρός και να είναι μπροστά από όλα τα υπόλοιπα. Ο διάλογος στις ταινίες είναι ο βασιλιάς της έντασης. Σε αυτό δεν έχω βάλει his sound. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς είναι και του Greenman γρήγορα. Στην ουσία ο Greenman ήταν ο πιο δύσκολος χαρακτήρας, καθώς φοράει αυτόν εδώ πέρα το θόλο για μάσκα και φοράει και μάσκα οξυγόνου, και πιθανότατα το οποίο παρατήρησα πολύ αργά κατά τη διάρκεια ενώ επεξεργαζόμουν τη φάση είναι ότι και αυτός έχει φιάλες οξυγόνου. Ενώ δεν φαίνονται, μπορεί να δείτε εδώ πέρα ότι υπάρχουν κάποιες φιάλες οξυγόνου. Οπότε πιθανότατα έχει κάποια μάσκα ίδια με το Ευγένιο. Παρ' όλα αυτά, αυτό που προσπάθησα στην αρχή να κάνω είναι να αποδώσω τελείως ρεαλιστικά τον ήχο τον οποίο θα έβγαζε άμα μίλαγε ο συγκεκριμένος χαρακτήρας. Οπότε έκανε, είχα πάρει το πλαστικό reverb που έχει ο Ευγένιος και έβαλα και ένα γυάλινο reverb, το οποίο είχε πιο μεγάλο space και decay time, ώστε να αποδώσω ρεαλιστικά πώς το ακουγότανε. Παρ' όλα αυτά δεν ακουγότανε σωστά, ακουγότανε μάλλον σωστά, αλλά δεν ακουγότανε ωραία.
Οπότε πρέπει να κάνω κάτι μη ρεαλιστικό, απλά για να αποδώσω έναν ήχο για αυτό το χαρακτήρα. Δυσκολεύτηκα πολύ και εν τέλει το αποτέλεσμα που κατάφερα είναι αυτό. Δυστυχώς δεν έχω χρόνο για εξηγήσεις. Αλλά θα πρέπει να προσπαθήσεις να πλησιάσεις την ανομαλία. Επίσης έχω βάλει να έχει και αυτός his sound, θα παίρνει κάπως διαφορετικά και ακούγονται κάπως έτσι. Που στην ουσία είναι το ίδιο his sound με τον Ευγένιο, συν ότι έχει κάνει και αυτό, ο ηθοποιός έκανε αυτό και το συνδύασα και δημιουργήσα αυτόν τον ήχο. Παρ' όλα αυτά, αυτός ο ήχος ακούγεται στην εκπνοή σε αντίθεση με τον Ευγένιο. Έχω κάνει δύο μίξ αυτό το χαρακτήρα, το ένα είναι εδώ. Ολόκληρη η χώρα σε χρειάζεται, Ευγένιε. Και το άλλο είναι όταν συνθλίβεται από την πέτρα. Στην ουσία, για να δημιουργήσω αυτό το χαρακτήρα, έχω βάλει πάλι το Altiverb 7, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Είναι ένα γυάλινο βάζο, ώστε να αποδώσω αυτό το θόλο τον οποίο βρίσκεται στο κεφάλι του. Και έχω χρησιμοποιήσει και διάφορα άλλα πράγματα, όπως δύο κομπρέσορες, πάλι το Merda Melodies κτλ. Αυτά λοιπόν είχα να δείξω για το πώς το έκανα κτλ. Πάμε να δούμε ένα βίντεο το οποίο έχω ετοιμάσει, στο οποίο θα δείτε πώς ακούγονται οι ηθοποιοί όταν έκανα το act μέσα στο στούντιο με βίντεο και συνέχεια θα παίζει και πώς ακούγεται μετά το mix. Πάμε λοιπόν να το παρακολουθήσουμε. Ευγένε! Ευγένε! Είσαι καλά? Ευγένιε! Ευγένε! Είσαι καλά? Προχωράμε. Μας περιμένουν. Ανέπνε. Δεν φτάσαμε ακόμα. Ώστε εδώ αποθήκευαν τα οχήματα. Πάμε. Είμαστε κοντά. Και μην ξανασπάσεις το σχηματισμό, Ευγένε. Φτάσαμε. Δυστυχώς δεν έχω χρόνο για εξηγήσεις. Αλλά θα πρέπει να προσπαθήσεις να πλησιάσεις την ανομαλία. Δυστυχώς δεν έχω χρόνο για εξηγήσεις. Αλλά θα πρέπει να προσπαθήσεις να πλησιάσεις την ανομαλία. Πρέπει να το κάνεις. Ολόκληρη η χώρα σε χρειάζεται, Ευγένιε. Πρέπει να το κάνεις. Ολόκληρη η χώρα σε χρειάζεται, Ευγένιε. Βοήθεια! Βοήθεια! Μιλμπέρκ, περίμενε. Είδα. Μιλμπέρκ, περίμενε. Είδα. Μια στιγμή. Περίμενε. Μια στιγμή. Όχι. Δεν υπέγραψα για κάτι τέτοιο. Ήξερα ότι είναι άσχημο. Αλλά αυτό... Αυτά λοιπόν για το voice over. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Αν έχετε την καλή διάθεση, πηγαίνετε και παρακολουθήστε και τα υπόλοιπα βίντεο που έχω φτιάξει για την πτυχιακή μου, τα οποία είναι για το sound design και το foley. Όπως επίσης μπορείτε να δείτε και το TEDx Talk και το βίντεο της πτυχιακής μου. Αυτά, ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια.